αρχηγού, ειδικά στο επιθετικό κομμάτι, πράγμα το οποίο θα αναλύσουμε αργότερα. Τα έχουμε ζήσει όλα. Τα έχουμε ζήσει όλα στο μπάσκετ. Όχι, μέχρι την επόμενη μέρα δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί. Παίζει απέναντι στη Ρώσικη Αρκούδα σε έναν Έλληνα προπονητή, σε ένα ελληνικό προπονητικό team. Νομίζω θα είναι πολύ μια μεγάλη μάχη. Η Τσέσσεκα είναι το μεγάλο φαβορί, αλλά ο Ολυμπιακός είναι ο μεγάλος νικητής από αυτή τη σειρά των play-off. Είναι στο Final Four. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τον Αντρέη Κυριλέκο και την παρέα του. Έτσι. Πάντως πιάνει τρομερές ιστορίες και αυτή η σειρά του Ολυμπιακού με την Μπαρσελόνα, με τη συγκλονιστική απόδοση του διαστημικού, του υπερηχητικού Γιώργου Πρίντεζη, αλλά και τα ζευγάρια των ημιτελικών στο Final Four της Μαδρίτης. Ξανά και ξανά. Και αν πάμε και στην παράδοση Τσέσσεκα Ολυμπιακός, τότε νομίζω η παράδοση είναι υπέρ του Ολυμπιακού, έτσι. Κατάσταση ψυχής λέγεται αυτό που συνέβη απόψε στο στάδιο της Τεχνίας. Γιώργος Παγγελόπουλος, κουβάρι, ένα κουβάρι, μια γροθιά με τον κόσμο του Ολυμπιακού, με τους παίκτες του Ολυμπιακού. Θα πληρώσουν οι ιδιοκτήτες της ΚΑΕ ένα σοβαρό πρόστιμο γιατί μπήκε ο κόσμος στο γήπεδο με το τρίποντο του Πρίντεζη. Αλλά νομίζω μπροστά